Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στο Μέγαρο Μουσικής Αθηνών. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί τη 13η απονομή των θεατρικών βραβείων κοινού του περιοδικού Αθηνόραμα. Τα βραβεία εδώ και 13 χρόνια αποτελούν πλέον θεσμό και βασίζονται στη δική σας κρίση, στην αυστηρή αλλά και αντικειμενική κρίση των αναγνωστών του περιοδικού Αθηνόραμα. Για να θυμηθούμε λίγο τη διαδικασία, γιατί δεν ξέρω αν τη θυμάστε. Από τον Νοέμβριο του 2010 μέχρι και το Μάιο του 2011, στην καρδιά της θεατρικής περίοδου δηλαδή, εσείς οι αναγνώστες του περιοδικού Αθηνόραμα είδατε και ψηφίσατε και βαθμολογήσατε και αναδείξατε τις καλύτερες παραστάσεις της θεατρικής σεζόν. Τους καλύτερους σκηνοθέτες, ηθοποιούς, σκηνογράφους, ενδυματολόγους, συνθέτες και φωτιστές, αλλά και το συγγραφέα του καλύτερου νεοελληνικού έργου της χρονιάς. Ας ανοίξει λοιπόν η αυλαία των 13ων θεατρικών βραβείων κοινού του περιοδικού Αθηνόραμα.